Φως! Φως! Στο! Όχι. Τους μαλάκας στην πόρτα. Κούκλωσε παλικάρι μου, κούκλωσες. Πόσοι κόμμενες θα ρίξεις σήμερα? Το ζελό που έχω βάλει, το έχεις κάνει Τις πέρασες, είμαστε διαφημιστική εταιρεία Φλόρα. Έχουμε σας υποσφέρουμε αυτό το θαυμάσιο προϊόν, το 5 λάδι, στο καλαμποκέντρο. Πόσο κάνει αυτό? Αυτό θα σου κάνει γύρω στα 10 ευρώ το κιλό. 15 ευρώ. Πάρε 10 εσύ. Πάρε και εσύ 5. Όχι, θα πέσει καλή μεριά. Σου Γύρισε όσο αυτό είναι, εγώ δεν είμαι. Από εκεί. Ευχαριστώ πολύ. ευχαριστώ για την αγορά σας. Φύγε. Επίσης μας προσφέρουμε αυτή την μπαλίτσα. Στο μυαλό. Πονάει! Το παιδί με τη σκάλα! Να παρακαλώ! Ορίστε πρόβλημα. Φίλε, ξέρεις για πετραυλικά? Αν έκανε ψηλά. Χάλασε η λάμπα. Να η παλατέζα. Και το λάδι. Και το λάδι Μινέρβα. Όχι τι. Πήγαινε έξω, ρε. Φλόρα. Πήγαινε έξω, μωρή. Καλά, παιδιά, σχολείτε εσείς. συνεννοηθήκαμε. Στον κάμεραμαν τα λεφτά. Για να σε τραβάω πιο κοντινά, Όχι, συγγνώμη. Άλλος. Προβλήματα δυσκυλιότητας. Φέρε το λάδι Φλόρα. Πέντε το πιάσιμο. Το λάδι Φλόρα. Φλόρα. Να βάλω λίγο στον κόλλο μου, μίλης, τρέχει κουράδες. Όχι το μπουκάλι, το λάδι βάζουμε. Μπλουμ. Μπου. Συγγνώμη, έχουμε φέρει το κάδρο που παραγγείλατε. Και την τουαλέτα δεν είναι. Για το τουαλέτα, εδώ στον τοίχο δεν είναι. Φίλε, φέρε την παλατέζα. Παλατέζα. Ρε την παλατέζα, ρε. Λίγο πιο δεξιά. Για να μίσει και εσύ. Καλά δεν είναι. Εκεί είναι. Εκεί είναι. Κρεμάστε το. Ρε φέρε την παλατέζα, ρε. Τι μαλάκης. Ποιος θα βάλει πάρα στην τουαλέτα ρε. Κύριε, να κολλήσω με το πλοίο. Αυτό ρε φίλε είναι οτόβουτσα. Ας συγγνώμη. Αυτό φουρτσά. Σκάστε ρε μαλάκη. Εσύ τι λες για αυτόγραμμα, δεν κάνει. Α, κρυώνω βρε μαλάκα. Πάμε έξω μαζί. Παιδιά, πάρτε κάτι για τον κόπο σας. Να είσαι καλά. Άντε γεια. Ευχαριστούμε. Σε καλή μεριά. Εσύ και το πώς. Είναι μαλάκα στα μάτια.
Άντε, το άλλο.